Γεια σας, παιδιά, καλώς ήρθατε στο βίντεο. Σήμερα θα σας ρωτήσω τι παιχνίδια θέλετε να παίξω. Ε, τι παιχνίδια θέλετε να παίξω σχέση με, πώς το λένε, Epic Games, Steam, έτσι πράγμα. Steam παιχνίδια. Στείλτε στα comments τι παιχνίδια θέλετε να παίξω. Ή άμα θέλετε να ξεκινήσω να παίζω πάνω στο Xbox όπως ήμουν παλιότερα. Με έκανα ωραία βιντεάκια. Βίντεο. Τέλος πάντων, πείτε μου τι παιχνίδια θέλετε να παίξω, να τα κατεβάσω και αυτό. Ή Valorant θέλω να παίξω ή Tomb Raider ή ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε. Ας πούμε λίγο εκτός λίγο το Fortnite. Είναι λίγο βαρετό το πω. Νομίζω λίγο. Θα δω αυτό το παιχνίδι εγώ. Live by You λέει. Θα το τσεκάρω λέει σήμερα βγαίνει. Άμα δείτε. Πού το γράφει. Κάτω το γράφει το είδα. Α, εδώ πέρα. Ε, όχι, δεν σήμερα. Α, 6. Σε λίγο καιρό. Σε 4 μέρες. Και έχει ωραία πράγματα εδώ πέρα. Εντάξει, ωραίος κόσμος φαίνεται. Εντάξει. Πάντως, αυτά που λέει εδώ πέρα δεν είμαι σίγουρος, σαν αλήθεια. Τέλος πάντων, εντάξει. Χρησιμοποιάει σχετικά χαμηλά πράγματα. Οκ, καλά πράγματα χρησιμοποιάει. Καλό. Εντάξει, και ή άμα θέλετε να κατεβάσω αυτό το πράγμα, στο... αυτό που κάνει στο παιχνίδι αυτό, να αυτό είναι, που κάνει στο συγκεκριμένο παιχνίδι, όχι το παίζεις, είναι ωραία φάση. Αλλά όχι αυτό το κάνει, όχι. Α, όχι αυτό το κάνεις, ναι. Είναι λίγο τσιμπιά τα πράγματα που θέλει, άμα δείτε το χάρτη. Εντάξει, το παίζει άνετα επόμενα, αλλά άμα θα το κατεβάσω γι' αυτό γράψτε στο chat τι παιχνίδια θέλετε να παίξω. Θα τα προσπαθήσω να τα βρω, να τα μάθω, να τα κατεβάσω και αυτό θα είναι το επόμενο βίντεο εάν μου γράψει στο chat και ή θα κάνω Minecraft ή Fortnite όπως πάντα. Τα λέμε, bye bye.